Α, εδώ. Τι είναι? Ναι, ναι. Να σου πω εσύ, να είμαστε άνετοι, δεν περιμένουμε να περάσουν οι άλλοι. Όχι, να είμαστε άνετοι, ρε. Αν είναι να μας περάσουν, θα μας περάσουν. Πού θα μας, πώς θα μας περάσουν. Όχι, σημεία που δεν χρειάζεται να... Εγώ θέλω να μάθω για αυτό να πεις, για αυτά, όχι ότι... Ναι, Εμείς εκεί είμαστε. δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν σημεία που να μας περάσουν, ότι θα είμαστε συνέχεια... Οκ. Antenna white. Πόσο. Από κάτω πέρασε πόνο, ρε. Actually, you try and use your hand.
Για να κάνει δήλωση Καμπουρόπουλε. Πώς είναι να πας με αυτό το ρυθμό? Εκνευριστικά. Πόσο τρομακτικό είναι για αυτούς που σκοτώνονται και ξέρουν ότι στα επόμενα 3-5 δευτερόλεπτα. Νομίζω ότι ο εγκέφαλος λιποθυμάς, δηλαδή πρισκάσεις. Έτσι έχουν πει γενικά. Α, ναι. Δηλαδή δεν νιώθεις τον μπαμ. Έχεις σβήσει πριν. Είναι του συστήματος. Το τελεφερίκα, Ναι, για δες. Τώρα φαίνεται το κόκκινο γιατί κάτω. Εντάξει. Αυτό είναι ωραία. Ωραία είναι. Το μόνο καλό με το που πάμε αργά είναι ότι σταματάμε και έχουμε πολύ ώρα. Ναι ρε, και μόνο μας τα σταματάγαμε. Εντάξει, τουριστική είναι εδώ. Να δεις τη θέα, να δεις αυτό, δεν είναι όπως πάμε τώρα, εντάξει. Να είχαμε τουλάχιστον ένα γκομενάκι να... Ναι ρε, Κώστα. να μιλάγαμε. Είμαστε 29 λεπτά. Θα σε βγάλω πιο κάτω, θα σε βγάλω, αλλά δεν είναι. Ναι, καταλαβαίνω από τον ήχο, ναι. Φύγαμε. Τέλεια. Από εδώ πετάνε, Όχι, έχει άλλο ένα σημείο που έχω δει. Λοιπόν, εδώ.
Δώσε μου φωτογραφία και με το τέτοιο. Αυτό είναι το κομμάτι, αυτό είναι το πιο απότομο. Έλα να του πούμε να μας κάνει ένα high five εδώ πέρα. Κοίτα, Κώστα. Ναι, βίντεο ή φωτογραφία. Τραβάει βίντεο ήδη. Φαίνεται κάτω χάος. Όχι. Όχι. Τώρα. Φαίνεται. Βάλε. Μαλάκα θέα χαμάει. I saw some guy who was like, I can't Μαλάκα. Ρε σίγουρα. Ρε το έχει χάσει ρε. Όχι, δεν το έχει χάσει. Τόσο χαμηλά. Θα δούμε αν μας κάσει κάτω, έτσι σημαίνει ότι έχει χάσει. Να προσγειωθεί. Μαλάκα πέφτει. Δεν μπορεί να προσγειώνεται έτσι ρε. Αλλά το αυτός μπορεί να είναι ακόμα ψηλά και δεν το βλέπω. Να, ίσως. Επίτηδες το κάνει. Εδώ είναι ένα σημείο να μην κοιτάξεις κάτω. Όχι ρε, το ξεπέρασε ρε. Εδώ νομίζω να μας φτάσει τόσο σε σκοτώσει. Θα πεις, σκότωσέ με. Είναι εδώ μαλάκα. Α, είναι ο βράχος που σου έλεγα ρε, που λίγο σου κάνει την κοιλιά, λίγο κόλπο. Νομίζω Άλεξ της Καλαμπάκας το κάνω άντε τώρα, εντάξει. Κοίτα που έτυχε τώρα να κάτσω εγώ, Αλλά έτυχε να είμαι σε ουρά, σε σημείο ουράς. Εγώ δεν βγάζω κάμερα με τίποτα. GoPro, αυτή με την GoPro τώρα να φωτογραφίζω. Θα ήθελα να με βγάλεις μία, αλλά τώρα δεν γίνεται. Κάτσε βάλω μία. Κοίτα λίγο. Τα πόδια μου βγάζεις τώρα. Εντάξει, είναι βρυγόνια ρε. Δεν θεωρώ ότι γενετική κάνει. Πέρα, δηλαδή καθόντουσαν κρεμασμένοι και κάνανε τρύπες. Εντάξει, κοίταξε, όπως είμαι τώρα εγώ, δεν θα με τρυπάνε, τρυπάω ρε φίλε. Και βοήθησε και το προθεσινό που κάναμε σίγουρα. Αλλά άμα δεν είχαμε κάνει το προθεσινό. Εννοείται ότι βοήθησε. Αν και ήταν πιο δύσκολο, δεν είχε όμως σημείο να είσαι στο χάος, στο κενό. Όχι, εννοείται. Να, αυτό είναι το σημείο το πιο δύσκολο, έτσι. Το έχω βάλει να κάνει. Σταμάτησε μάλλον. Τι έγραφε, το ρολόι.
Βγάλε τίποτα. Κάτσε πως είσαι. Δεν θα πάω και λίγο. Να κινούμε κιόλας. Σε βγάζω βίντεο ρε παραλιά. Ναι ρε. Αλλά πώς και φωτογραφίες. Εγώ δεν έχω αρχείο μαλάκα, με έχεις διαμέσει. Βγάλε, σταμάτα λίγο για 30 δευτερόλεπτα. Τι θες. Αυτό κουνιέται. Πλάκα κάνεις. Αλήθεια. Μην πατάς, μην πατάς. Ή πάτα πολύ ελαφριά. Πρέπει να βάλουμε σημάδι. Ένα μαρκαδόρο. Εντάξει, θα τη σταματήσω που να είναι γιατί πρέπει να τραβήξω για άλλα σημεία. Αυτά εκεί πέρα κουνιότανε. Ναι. Τώρα το κουνιέται. Εντάξει, δεν πατάω και στον βράχο. Εντάξει. Κάνει μισό μέτρο μέσα. Εντάξει, το δεν. Άμα σου λέω ότι δεν θέλω να τελειώσει. Να σου πω, Άλεξ, έλα λίγο, έλα λίγο. Πάρω το τηλέφωνο σου, Ναι, ξανάλαμε άμα μπορείς. Δεν έχω ένα αρχείο ρε φίλε, κάτι να φαίνεται. Και πει, θα πας πέρα τέρμα, Ναι. Έλα λίγο πιο κοντά. προχώρα εσύ. Όχι τώρα, προχώρα. Εγώ έχω περάσει στην άλλη ασφάλεια. Είναι εντάξει. Ωραία, εκεί που είσαι, βγάλε με. Εντάξει. Βγάζεις. Ου! Καμαεί. Φαίνεται. Βγάλε βίντεο να έρχομαι. Σφαίρα! Ωραίος. Να τραβάς, να τραβάς. Γρήγορα έφτασες. Σφαίρα! Τι είναι? Θέλουμε να περάσουμε. Άσε ρωτήσε. Αλλά θα μπορέσεις να κρατιέσαι. Θα μου δώσεις τη ζώνη. Με το κινητό. Δεν πώς θα τη φορέσεις τώρα εδώ. Μπορείς να τη φορέσεις τώρα εδώ. Ναι. Μπορείς. Ναι, βέβαια, να πούμε και από πάνω. Εδώ πέρα, βγάζει και εσύ από πάνω κάτι. Γιατί πρέπει να πατιάνε και με τα δύο χέρια και δεν είναι... Βγάζεις καλύτερα το κινητό. Εντάξει, έχουμε. Ωραία. Τώρα θα ανοίξει και βέβαια η κάμερα. Λίγο να το πιάσω λίγο έτσι. Έτσι. Ωραία.
ξέρουμε. Την επόμενη διάρκεια θα πάρουμε και τζόνι, θα πάρουμε και μετάλλι, με πυρούνι. Δεν σκέφτηκα ότι να τη φορέεις τη τζόνι και να έχω την κάμερα και στο κινητό. Μαλακία. Τι σου λέω. Για φορέσαι λίγο. Την πάτα μου. Γαμάτο σημείο είναι εδώ πάντως. Έτσι το κάμερα. Γράφει. Εντάξει, πάμε. Θα τραβάς και θα φωτογραφίσεις εγώ παράλληλα. Λίγο πιο κάτω πρέπει να είναι. Περιμένε. Εντάξει, πάμε. Ωραία, έφυγα. Ένας περνάει. Εντάξει, τράβηξέ μου όταν πας απέναντι. Και βίντεο και... Ναι, ξέρω. Ωραίο. Κουνιέται. Έρχομαι. Κάτσε. Βγάλει την κάμερα. Έτσι. Εντάξει, θα το βρω. Εντάξει, το βρω. Εντάξει. Βγάζεις βίντεο. Ας τραβήξουμε και λίγο βίντεο. Ωραίος. Γαμάει, Είναι λίγο πιο φοβιστικό από όσο περίμενα. Αυτό. Όχι. Βγάλε το. Εντάξει, βγάζω βίντεο. Τότε μπορώ να το παγώσω τώρα. Ναι, αυτό είναι μια χαρά. Βγάλε λίγο πάνω και τα αεροπλάνα. Άσο βάλε εδώ. Έλα από εδώ καλύτερα. Εντάξει.
Άμα θες, έλα. Θες. Σε έχω τραβήξει με την GoPro, αλλά και αυτό τώρα τραβάγα, αλλά ήσουν με πλάτη, ναι, έχεις δίκιο. Ω, μαλάκα πήγα μου φύγει, πώς θα πάμε τώρα όμως. Μου δώσει το κινητό, μαλάκα, εγώ δεν έχω ζώνη τώρα. Εντάξει, έχω το κολλά, μου πέσει, περίμενε. Περίμενε. Α, πρέπει να κάνω... Το ένα και το άλλο. Εντάξει, έκατσα εδώ. Πήγαινε, πέρασε και θα τραβήξω καλά. Α, έχει τέλος, Δεν πάω πολύ. Α, θες να είμαι πλαγιά. Ίσα να φαίνεται ότι έχει τον καταράκτη. Α, ωραία, οκ. Περίμενε, κάτσε να πάω πιο κάτω, περίμενε. Περίμενε, Άλεξ, περίμενε. Να φαίνεται το καταράκτη, Ωραία. Ναι, ναι. Πάμε. Και βίντεο. Ωραίος. Ωραίος. Έλα από εδώ καλύτερα να το τραβήξεις. Εντάξει, εντάξει. Ωραίος. Είναι λίγο σκοτεινά να πάρει.
Πρόσεξε, μην την πιάσεις. Ναι, το ξέρω, την είδα πριν. Το νου στο κινητό, βάλτε το μέσα. Πρόσεξε, μην την πιάσεις με δύναμη. Το νου στο κινητό, βάλτε το μέσα. Εντάξει, βάλτε το μέσα. Τι σκάλα έχουν βγάλει μάνα, γαμάει. Ωραία μάλλον, τι έχουν κάνει. Κάτσε πάλι για ένα φωτό μου τώρα. Βίντεο, Άλεξη, να το με περιορισμό. Τράβα 5-10 δευτερόλεπτα, ξέρεις. Δεν θα έχει χώρο. Τραβάω εγώ βίντεο. Έτσι πως είσαι. Τώρα πατάω κουμπί, δεν πατάω. Γιατί δεν είδα κιόλας. Το lift από το Lauterbrunnen δεν το είδα καθόλου να λειτουργεί το τρενάκι, το lift. Ναι. Μάλλον από εδώ ανεβαίνουμε. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να φτάσουν. Μάλλον. Ο άλλος έχει σελφοκόντα, αυτός είναι άλλος. Σελφοκόντα, ρε. Ξέρω από εδώ να πέφτεις σκοτώνεσαι. Όχι, αλλά έτσι πως είμαι δεμένος εγώ, χτυπάς. Μέχρι να φτάσω λίγο πιο κάτω. Χωρίς να είσαι εδώ. Άμα φύγεις, σκοτώνεσαι, ρε. Καταρχήν θα σκάσεις εδώ, μπαμ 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 και έχεις φύγει και στο παρακάτω. Στο παρακάτω, άμα δεν θα φύγεις στο παρακάτω. Τι λες, ρε, η φορά. Είναι σαν να πετάξει ένα σακί ντομάτης τώρα, πατάτες. Άμα το δεις που θα φτάσει.
Θα πετάξεις το κινητό σου να δω. Όχι με τα μάτια. Να το κάνεις να δεις. Ρε, έχεις μεγάλη ορμή από εδώ πέρα, έχει πολύ μεγάλη ταχύτητα. Δεν σταματάς ούτε στο... Και κάτω να φτάσεις, πιστεύω θα φτάσεις και στα αυτοκίνητα κάτω. Και Δηλαδή, απέναντι, θα ανέβεις και πάλι φορά. πιστεύω θα φτάσεις και λίγο στα... ναι. Το αυτοκίνητο. Μπορεί να κάνεις και αυτό, να κάνεις ένα πάνω. Έχουμε και άλλη σκάλα πλάγια, Όπως κατεβαίνω πάω αριστερά τώρα. Μην ξεχάσετε και πατήσεις κενό. Περίμενε. Θα στραβήξω. Είναι μονός είναι. Και πέρα και τράβηξε μια φωτογραφία από εδώ. Αυτό είναι πιο... Τράβα βίντεο και πάτα και το λευκό κουμπάκι δίπλα, τραβάς φωτογραφίες. Εντάξει. Κρεμαστώ λίγο να δω μα κρατάει. Αλλά ο άλλος έκανε ισορροπία με το... Τι λέει. Ωραίος. Πάμε. Κρεμαστώ λίγο να δω μα κρατάει. Θες. Ο άλλος έκανε ισορροπία με το... Παίρνα. Τι λέει? North 100, maximum 10 άνθρωποι, άλλο πάμε και παρέα. 10, ναι. Τι είναι εδώ ρε Άλεξ? Ωραίο. Γράφει. Γράφει? Γράφει, ναι. Γράφει. Τώρα θα είναι λίγο ψηλά. Λοιπόν. Θα μου τραβήξει, Άρα όταν φτάσεις στα μισά θα έρθω και εγώ. Θα μισά να σε περιμένω. Όχι, προχώρα και γύρνα να με κοιτάς, να με τραβήξει καμία και... Εντάξει, να μου... Δεν την όπιστε μπας. Απ' τη μία δεν πάει όπως το άλλο. Α.
Κουνιέται. Κάτω κρεμίνα, Κουνάει, Και κρατιέσαι τη μία πλευρά. Κάτω εδώ μένετε, ναι. Εδώ άμα έχει κόσμο, άμα φυσάει, πως φυσάει τώρα. Δεν νομίζω. Σου λέω, όταν φτάσει στη μέση θα έρθω κι εγώ. Τι εννοείς, κάνουμε το δύο. Όταν φτάσει στη μέση, ρε. Θα ξεκινήσεις όταν θα είσαι στη μέση. Ναι. Ναι. Η κοπέλα πώς πήγαινε. Ωραία, φίλε, μου φαίνεται δύσκολο αυτό, Γιατί δεν έχουν βάλει και από το σκηνή. Η γέφυρα είναι από αυτά τα δύο τα χοντρά σε είναι και από τα πλάγια. Φίλε, άμα σε πάρει και πες μπροστά, δεν γερνάει, δεν ανεβαίνεις πάνω. Εντάξει, πάει. Το θέμα είναι να μην κουνάει, ρε. Άμα δεν κουνάς εσύ πολύ το σήμα, Ναι. Οκ. Εντάξει, θα το βρω. Φοβερό. Μπορείς να με τραβήξεις. Τράβα. Εντάξει. Φίλε, το πιο ωραίο που έχουν κάνει μέχρι τώρα. Κάτσε να δω λίγο. Wow! Βγάλε, Άλεξ. Ωάρε, μα λέει γαμάει, Εδώ που είμαι στο κενό, ρε. Οκ. Ναι, καλό να μην είμαστε κοντά και δύο, αυτό λέω. Έλα, βγάλε και ό,τι βγάλεις, ρε. Ζούμα, ρε. Έχει zoom. Με προσοχή. Α, αυτό είναι πιο εύκολο. Μαλάκα, τι χάος είναι κάτω. Πω. Απίστευτο. Φοβερή εμπειρία, φίλε, ανεπανάληπτο, πω πω. Εντάξει. Εντάξει, προχωράμε, μην είμαστε μαζί. Προς το κινητό, με προσοχή, Άγιος, με προσοχή, άμα ζαλιστείς. Βγάλε μια selfie. Άμα μπορείς, άστο, μη σου πέσει.
Ναι, και τα πόδια σου κάτω δες. Εγώ για κάποιο λόγο ρε φίλε δεν ζαλίζομαι. Δεν ξέρω τι έχω πάθει τώρα. Έχω πάθει τα ανάποδα. Φαίνομαι. Το χάος. Πόσα μέτρα λες να είναι εδώ? Φιλέ, το έκανες λιτός. Θα σου πω εντάξει, για βάλτε το κινητό μέσα, Εντάξει, Άλεξ. Ή περίμενε. Ας θες έτσι. Ναι. Και τι έχει. Άνθρωπος είναι αυτός. Λοιπόν, Για κάτσε πως είσαι. και αρχικά που το κοιτάξα κάτω δεν μπορούσα, μου ήρθε κάπως. Εγώ είμαι στο Αγίο. Εγώ έχω πάθει για κάποιο λόγο κάτι... Ουσία έχεις πάθει τώρα. Τι, τελείως. Το ύψος. Τελείως, νεκρός, Άστε το εγώ το κινητό. Το έκανες λιτός. Λιτός, τη γέφυρα αυτή. Ας σου λέγανε έχεις 5 χιλιάρικα. Κομμάτι που έχω. Το πρώτο ερώτηση ήταν γιατί δεν καρδιώσουν από εδώ πάνω. Τώρα μόλις πιάσαμε αυτά μετά, εντάξει. Δεν μπορούσε να κρατηθεί. Αλλά... Τώρα Εδώ να κάτσουμε κάτω τώρα και να παίξουμε κάνα ταυλάκι. να κάτσουμε κάτω τα πόδια να κρέμουμε. Κάνε έλξεις ρε εδώ. Έλα γίνα, ναι πάμε. Φαντάζομαι τώρα είχαμε 20 άτομα εδώ πέρα μπροστά. Τι γαμίσαμε. Τελείως. Καλύτερα να φεύγαμε στο σπίτι το Τι προηγούμενο. κάνουμε εμείς. Αυτό γιατί στάμε έτσι, δεν είμαστε. Ποιος ρε. Έλα γίνα πάμε. Ναι. Μαλάκα έχω πάθει νοσία χωρίς πλάκα, έτσι. Όταν λέω νοσία, εγώ με τα αντίθετα ή θα... Έχω πάθει αυτό, πώς λέγεται ο ριβάτης αυτός που ανεβαίνει χωρίς σκηνή, κάτι τέτοιο, δεν στάνει. Είσαι έτοιμος για free solo. Νάτος, έρχεται από πάνω. Θα βρεις τα καλώδια. Μείνει, λες και μας περιμένει να περάσουμε. Ναι. Το πιο ωραίο που κάναμε μέχρι τώρα ήταν αυτή η γέφυρα εδώ. Εντάξει, αυτό τώρα πώς το φτιάξανε ρε φίλε. Η γέφυρα, τα όλα που κάνουν στην Ιταλία δεν είχαν. Όχι, πες μου τώρα αυτό τη γέφυρα τώρα εδώ, πώς κομμάτι το πετάξανε από τη μία μεριά στην άλλη ρε φίλε. Λες, μπορεί το ελικόπτερο εδώ να στέκεται και να κάνει τέτοιο. Σιγά σιγά το Το χωριό με το Μιούρεν. Ε? Το lift είναι που συνδέει το χωριό το κάτω με το πάνω. Οκ. Και αυτό το lift είναι που συνδέει
είδες, έρχεται από την άλλη. Ναι, ναι. Να το... Κάτω μια φωτογραφία. Τώρα δεν βγάζω, μόλις μου πεις τώρα. Το Κάτω βγάζω. με το... Βγάζω αυτό, εντάξει. Τώρα... Έτσι κι αυτό γράφει και μετά άμα τις παγώνω, τις κρατάει καλά. Κάτσε να το τραβήξω. Πιστεύω να γράφει τώρα, λες να το ξέχασα. Εγώ έχω πάθει για κάποιο λόγο κάτι... Σαν ουσία έχεις πάρει τώρα εσύ. Τι, τελείως. Τελείως, νεκρός, Τι έχει, Εντάξει, δεν πειράζει, πιάσω από την μια πλευρά, ρε. Λέει ένα μικρό κομμάτι, ναι. Τώρα, άμα πέσει ο βράχος, είναι πιο κοντά, ρε. Τώρα δεν είσαι στα 500, είσαι στα 250. Μετά θα πας στα 500. Άντε, προχώραμε, μας βγει κουνάει. Κουνάει. Μη κουνάς. Αλέξη. Έλα ρε, δεν είναι τίποτα. Αυτή θέλει πολύ δύναμη να πάει πέρα εδώ, θέλει. Εντάξει. Σε τραβάω βίντεο, κάτσε θεραλέος. Θα σε εκβιάσω. Ενώ άμα είσαι 2 μέτρα, φίλε, εδώ, πιάνεσαι μέχρι το τέρμα. Εντάξει, φτανείς. Όντως, εδώ ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι, Ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι. Γιατί είσαι ένα λίγο χωρίς τέτοιο, αλλά δεν, εντάξει, θέλει πολύ τέτοιο να φύγει, να σε πάρει το βάρος. Το φάγαμε. Κοίτα εκεί πέρα.
Σχεδόν το τέλος. Περάστηκε, συγχαρητήρια. Και αυτό ήτανε